Τον λένε. Λοιπόν, ναι. Τι κάνουμε εδώ? Έχουμε έρθει να κάνουμε skydive. Πόσες πιθανότητες υπάρχει να πεθάνουμε? Έλα μωρέ, μα το μην ρωτάς. Πρέπει να τα ρωτήσουμε. Τι, συγγνώμη, δεν πρέπει να τα ρωτήσω αυτά. Δεν είσαι καλά. Να σου πω, ναι, αλλά δεν στα σφιχτά. Εγώ θα προσπαθήσω, ελπίζω ότι είναι το σωστό νούμερο. έχω αδυνατήσει, έκανα δίαιτα. Έχω χάσει 2 κιλά. Πάω κι άλλα. Με κολακεύει τώρα εμένα αυτό. Τι πάρα πολύ με κολακεύει, δεν μου πάει. Κάπου στα 10 λεπτά θα βάλουμε 4 γάτζους. 1, 2, 3, 4. Ναι. Που μας δένουν. Δεν χρειάζεται να σε αγκαλιάσω γιατί θα σε δεμένει πάνω στο αλεξίδωτο που φοράω. Εγώ τα έχω ούτως ή άλλως με το σπίτι. Εντάξει, καλό αυτό. Θα γίνουν όλα τόσο γρήγορα. Θα κοιτάξει λίγο ψηλά και θα έχουμε φύγει ήδη στον αέρα. Θα στα πω όλα τώρα. Άμα περάσει κανένα πουλί εκείνη την ώρα, τι γίνεται? Πουλιά. Ξέρω εγώ, θα του πούμε γεια, ας πούμε, εξαρτάται. Μπορούμε να αλλάξουμε λίγο παρέα στην ίδια ταχύτητα. Συνήθως δεν πετάει. Όχι, τόσο ψηλά όχι. Όχι, αλήθεια είναι. Όχι ακόμα. Μπορεί να γίνει τώρα, δεν ξέρεις. Όλα μπορούν να γίνουν. Πρόσεξε γιατί εγώ με γκαντέμω. Είσαι λίγο, Γι' αυτό το λέω. Προσέξε αυτό. Παναγία μου. Δημήτρη, να αλλάξουμε, σε παρακαλώ. Γιατί? Κι εγώ θέλω να αλλάξουμε. Τι? Θέλω να αλλάξουμε γιατί έχουμε πρόβλημα, δυσκολευόμαστε. Δεν κλείνει εδώ καλά. Θα του σφίξεις κι άλλο. 1 λεπτό μου έχουν πει ότι είναι ηλεκτρικό. Ένα λεπτό Μπορεί είναι να το ηλεκτρικό. κάνουμε λίγο λιγότερο, δηλαδή σε 30 δευτερόλεπτα. Δεν θέλουμε να το κάνουμε λιγότερο γιατί θα τρέξουμε πολύ γρήγορα. Πειράζει που με πονάει η μέση μου. Είδες πως σηκώθηκες. Ναι. Είναι πιο εύκολο γιατί θα έχεις τη δύναμη του αέρα να σε βοηθάει. Όχι, ξέρεις γιατί στο λέω, γιατί χτες φουγκάριζα και μου έχει πιάσει η μέση, αλήθεια σου λέω. Δεν σου κάνω πλάκα. Ειλικρινά δεν παίζει κανένα ρόλο αυτό. Όχι, όχι, όχι. Όταν θα πούμε στο αεροπλάνο θα καθίσουμε σε ένα πάγκο και εσύ θα έρθεις να κάτσεις μπροστά μου. Κάθεσαι εδώ. Οκ. Έλα κάτσε. Θα κάνουμε μια πρόβα. δεν μ' αρέσει. Και έτσι θα είμαστε σε όλη την πόρτα μας στο αεροπλάνο. Τα σκεράκια στην εξάρτηση. Τι θα έχω ξανακάνει αυτή τη στάση. Σαμπλώνεις πάνω μου, ήδη τη λόρδαση στη μέση και ποπ, φεύγουμε. Και θα με σπρώξεις εσύ. Ακριβώς. Αρχικά κρατάς την εξάρτηση. Sorry, πιάστηκα λίγο. Αυτό είναι απειλητικά. Time out. Δεν ήθελα να ανέβω, με πιάσανε ταραχή. Δεν είχα ειδοποιήσει και κανέναν, πρέπει να σου πω. Δεν είχα πει θα πάω να κάνω αυτό. Αυτή καλά είχε ειδοποιήσει τους γονείς της, κάνανε τρισάγια, δεν ξέρω τι τις κάνανε εκεί πέρα. Λοιπόν, οπλίζομαι με θάρρος. Είναι φοβερό. Οπλίζομαι με θάρρος. Λέω, Τζένι, θα το κάνεις. Γιατί να μην το κάνεις? Εσύ τι είσαι, καμία παρακατιανή? Όχι, βέβαια, δεν μπορείς. Λοιπόν, Υψοφοβία. Now I'm fearless. Now I'm fearless. Γεια σας. Ήταν το καλύτερο πράγμα που έχω κάνει στη ζωή μου και το καλύτερο πράγμα που έχουν κάνει στη ζωή τους οι εκπαιδευτές. Τέτοια μαθήτρια δεν ξανά είχε. παιδιά, τέτοιο πράγμα δεν έχω ξαναδεί στη ζωή μου όλη. Όλο τον ορίζοντα έβλεπες. Ήταν κάτι καταπληκτικό. Και του λέω, κάτσε εδώ, κάτσε εδώ. Καθίσαμε, απολαύσαμε, μιλήσαμε, τα είπαμε. Το ρώταγα κάτι για τις φοβίες μου κτλ. Τίποτα. Αν μετά δεν ξεβουλώνουν τα αυτιά μου, τι μπορεί να πάθω. Αν κατάλαβες, τα αυτιά μου, οι μύτες μου, η πίεση, η καρδιά μου κτλ. Όλα καλά. Κλαίρ, κανονικό. Όχι, δεν του την έπεφτα. Μωρό μου αργείς. Αχ, θα τον βαρέσω. Φύγε, παιδάκι μου, μιλάω, τι κάνει.